1998 μια επανάσταση ξεκίνησε στις μεταφορές. Η Ευρωπαϊκή Ένωση αποφάσισε να καθιερώσει σταδιακά το ψηφιακό ταχογράφο, αντικαθιστώντας τον παλιό αναλογικό σε όλα τα κράτη-μέλη. Ο αντικειμενικός σκοπός είναι ο ακριβής έλεγχος των δεδομένων της μεταφοράς και η προστασία των δικαιωμάτων των εργαζομένων. Μια μεταφορική εταιρεία κάπου στο Βέλγιο. Είναι μια συνηθισμένη μέρα στην αποθήκη της εταιρείας, όπου 1.200 τόνοι εμπορευμάτων θα ταξιδέψουν και θα παραδοθούν στις 4 γωνίες της Ευρώπης. Ο Πίτερ, ένας από τους οδηγούς της εταιρείας, πάει στο λογιστήριο για οδηγίες στις μεταφορές που θα κάνει και να παραλάβει τα απαραίτητα χαρτιά. Δεν είναι μια συνηθισμένη γραφειοκρατική δουλειά. Ο Πίτερ είναι ένας από τους πρώτους οδηγούς της Ευρώπης που χρησιμοποιεί ψηφιακό ταχογράφο. Ο Πίτερ δίνει την κάρτα οδηγού, που είναι μια έξυπνη κάρτα προσωπική που είναι αδύνατο να παραβιαστεί. Καταρχάς υπάρχει το κράτος έκδοσης, η ταυτότητα του οδηγού και η ημερομηνία λήξης της κάρτας. Χάριν της κάρτας του, το λογιστήριο ελέγχει αν ο Πίτερ έχει το δικαίωμα να κάνει την μεταφορά σύμφωνα με τον ισχύοντα κανονισμό. Όλα είναι εντάξει, έτσι ο Πίτερ μπορεί να ξεκινήσει. 8 η ώρα το πρωί. Ο Πίτερ επιβλέπει τη φόρτωση στο επικαθήμενό του. Αυτό διαρκεί μόνο μισή ώρα, αλλά είναι κάτι που πρέπει να καταγραφεί στο ψηφιακό ταχογράφο. Για να καταγραφεί αυτή η δραστηριότητα, πρέπει ο οδηγός να βάλει την κάρτα οδηγού στη σχισμή του ταχογράφου και να τον θέσει σε κατάσταση εργασίας προτού ξεκινήσει τη φόρτωση, αλλά και μετά τη φόρτωση, όπως στην περίπτωση που βλέπουμε. Θα πρέπει έτσι να σημειώσει την ώρα έναρξης της δραστηριότητας, την ώρα λήξης και το ενδεικτικό σήμα της εργασίας. Αν δεν είχε κάνει κάποια εργασία, η διαδικασία είναι ακόμα απλούστερη. Απλώς επιλέγει το κράτος ή και τον κωδικό της περιοχής από όπου ξεκινάει το δρομολόγιό του. 8:30 ώρα το πρωί και ο Πίτερ ξεκινάει το δρομολόγιό του. Όσο δουλεύει το αυτοκίνητο, ο ψηφιακός ταχογράφος καταγράφει όλα τα δεδομένα. Ο Πίτερ πρέπει να κάνει 600 χιλιόμετρα μέχρι τον προορισμό του. Αν όλα πάνε καλά, θα χρειαστεί περίπου 8 ώρες οδήγησης. 12 το μεσημέρι και ο Πίτερ οδηγάει ήδη πάνω από 3 ώρες και θέλει να κάνει ένα διάλειμμα. Προτού κατέβει, βάζει τον ταχογράφο σε κατάσταση διαλύματος επιλέγοντας το κατάλληλο εικονίδιο, αλλά απαγορεύεται να αφαιρέσει την κάρτα του οδηγού προτού τελειώσει το ταξίδι του. Κατά τη διάρκεια του διαλύματος, ο ταχογράφος καταγράφει το γεγονός ότι ο οδηγός δεν οδηγάει. Το μεσημέρι. Μετά από 45 λεπτά διάλειμμα, ο Πίτερ συνεχίζει το δρομολόγιό του. Μένουν ακόμα γύρω στα 300 χιλιόμετρα. Ο Πίτερ δεν ξεχνάει ότι πρέπει να φτάσει στην ώρα του, γιατί τα εμπορεύματά του πρέπει να διατεθούν στην αγορά άμεσα. 2 και 10. Ατυχία. Ένα ατύχημα δημιούργησε κυκλοφοριακή συμφόρεση και ουρά χιλιόμετρων. Ο Πίτερ αρχίζει να ανησυχεί ότι θα αργήσει. Τα πράγματα δεν πάνε καλά. Σίγουρα πια ο Πίτερ θα αργήσει και θα τον περιμένουν. Η ανησυχία του Πίτερ μεγαλώνει. Πέραν της καθυστέρησης, πλησιάζει να συμπληρώσει 4,5 ώρες συνεχούς οδήγησης. Ο ταχογράφος εκπέμπει την πρώτη προειδοποίηση ότι του μένουν μόλις 15 λεπτά ακόμα προτού συμπληρώσει 4,5 ώρες συνεχούς οδήγησης. 5:30.
Δεύτερο προειδοποιητικό σήμα του ταχογράφου προειδοποιεί ότι ο Πίτερ συμπλήρωσε 4,5 ώρες οδήγησης. Αν συνεχίσει να οδηγεί, θα τελέσει παράπτωμα, αφού είναι υποχρεωμένος να κάνει διάλειμμα. Τόσο κοντά στον προορισμό του, ο πειρασμός είναι μεγάλος. Ο Πίτερ θα το ρισκάρει και δεν θα κάνει διάλειμμα. 6 παρά 20 το απόγευμα. Η τύχη δεν είναι με το μέρος του Πίτερ. Μερικά χιλιόμετρα πιο πέρα η αστυνομία κάνει ελέγχους στα αυτοκίνητα. Η έλεγχη στα φορτηγά είναι απαραίτητη. Ατυχήματα με φορτηγά συνήθως είναι σοβαρά. Οι δε οδηγοί πολλές φορές παραβιάζουν τις ώρες οδήγησης. Σε αυτή την περίπτωση οι ελεκτές έχουν υπολογιστεί. Τα πράγματα είναι εξαιρετικά απλά. Ο έλεγχος διαρκεί λίγα λεπτά. Το μόνο που έχει να κάνει ο αξιωματικός είναι να βάλει την κάρτα του οδηγού σε έναν αναγνώστη καρτών με το οποίο είναι εξοπλισμένο το περιπολικό. Ο υπολογιστής τα κάνει όλα αυτόματα. Αναλύει τα δεδομένα, τις ώρες εργασίας, τις ώρες ανάπαυσης κλπ. Και αν έχει διαπραχθεί κάποιο αδίκημα, τυπώνει αυτόματα και την κλίση. Αν ο ελεκτής δεν διαθέτει υπολογιστή, τότε υπάρχει άλλη μέθοδος να ελέγχονται τα δεδομένα του ταχογράφου. Ο ψηφιακός ταχογράφος είναι εφοδιασμένος με εκτυπωτή που εκτυπώνει αναλυτική αναφορά. Στο τέλος της εκτύπωσης υπάρχει σύνοψη που επιτρέπει στον ελεκτή να διαπιστώσει γρήγορα και άμεσα αν διαπράχτηκε παράβαση. Στην περίπτωση του Πίτερ εδώ δεν φαίνεται η παράβαση, επειδή οι καταγεγραμμένες ώρες για κάθε δραστηριότητα δεν υπερβαίνουν τις επιτρεπόμενες τιμές. Η παράβαση θα φανεί με λεπτομερή ανάγνωση της εκτύπωσης στη συνέχεια. Στο πάνω σημείο φαίνεται η ημερομηνία και η ώρα εκτύπωσης, από κάτω η ταυτότητα του ελεκτή, το σημείο ελέγχου, η ταυτότητα του οδηγού, ο αριθμός και η ημερομηνία λήξης της κάρτας του. Οι λεπτομέρειες του οχήματος, δεδομένα σχετικά με τον ταχογράφο, τον κατασκευαστή του και τη βαθμονόμησή του, η ημερομηνία ελέγχου, περίοδοι για τις οποίες δεν έχει καταγραφεί καμία δραστηριότητα, ταυτότητα του οχήματος και χιλιόμετρα που είχε το όχημα όταν ξεκίνησε ο οδηγός. Στη συνέχεια, αναλυτική καταγραφή των πρωινών δραστηριοτήτων του οδηγού, συμπεριλαμβανομένων και εκείνων που τέθηκαν χειροκίνητα. Ακολουθούν οι απογευματινές δραστηριότητες του οδηγού και είναι εδώ που θα παρατηρηθεί η παράβαση. Μετά από 4,5 ώρες οδήγησης, μόνο 3 λεπτά διάλειμμα αντί 45 και ο Πίτερ συνέχισε να οδηγάει. Ακολουθούν τα χιλιόμετρα που διανύθηκαν, η ώρα και η τοποθεσία αναχώρησης του δρομολογίου που μπήκε χειροκίνητα από τον οδηγό, οι ώρες οδήγησης για τον δεύτερο οδηγό, εφόσον υπάρχει, τυχόν λάθη λειτουργίας του αυτοκινήτου ή του ταχογράφου και τέλος οι υπογραφές του οδηγού και του ελεκτή. Αν ο εκτυπωτής δεν δουλεύει, όλες οι πληροφορίες μπορούν να ληφθούν από την οθόνη του ταχογράφου. Οποιαδήποτε μέθοδος χρησιμοποιείται, η αστυνομία μπορεί να ελέγξει δεδομένα από προηγούμενες ημέρες. Αν έχει ελεγχθεί τις περιόδους αυτές το όχημα, τότε θα υπάρχει υπογραφή από τον ελεκτή πάνω στις εκτυπώσεις. Αν και αρκετά εξαρτώνται και από την νομοθεσία του κάθε κράτους μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, παρόλα αυτά, σε καμία περίπτωση δεν επιτρέπεται η παραποίηση της κάρτας του οδηγού.